Το γκριζάρισμα των μαλλιών είναι ένα συνηθισμένο αισθητικό ζήτημα τόσο για τους άνδρες όσο και τις γυναίκες. Συνήθως συνδέεται με τη γύρανση, επειδή η έκρηση μελανίνης από τους θύλακες των τριχών μειώνεται με την πάροδο του χρόνου. Αυτό κάνει τα μαλλιά να χάνουν το φυσικό τους χρώμα. Ωστόσο, σήμερα όλο και περισσότεροι άνθρωποι φαίνεται να επηρεάζονται με πρόωρο γκριζάρισμα των μαλλιών. Για την αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος, το οποίο μπορεί να υπονομεύσει σοβαρά την αυτοεκτίμηση κάποιου, οι περισσότεροι άνθρωποι στρέφονται προς τις εμπορικές βαφές μαλλιών. Αλλά, αυτά τα προϊόντα, είναι συχνά γεμάτα με χημικές ουσίες που εθίζουν το τριχωτό της κεφαλής και μπορεί να οδηγήσουν ακόμη και σε απώλεια των μαλλιών, ειδικά αν χρησιμοποιούνται τακτικά. Από την άλλη πλευρά, υπάρχουν μια σειρά από φυσικές συνταγές που είναι εξαιρετικά αποτελεσματικές στην πρόληψη του πρόωρου γκριζαρίσματος. Μία από τα αγαπημένες μας είναι η παρακάτω. Χυμός κρεμμυδιού. Οδηγίες: ξεκινήστε από το ξεφλούδισμα και την παρασκευή του χυμού από τα κρεμμύδια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε επεξεργαστή τροφίμων, blender, τρίφτη ή αποχυμωτή. Εφαρμόστε το χυμό στο τριχωτό της κεφαλής, κάνοντας απαλά μασάζ. Αφήστε το να δράσει για τουλάχιστον 15 λεπτά ή περισσότερο, αν δεν βιάζεστε. Ξεπλύνετε και στη συνέχεια λούστε τα μαλλιά σας ως συνήθως. Ο χυμός κρεμμυδιού είναι πλούσιος στο ένζυμο κιαταλάσικ και οι άνθρωποι τον χρησιμοποιούσαν για αιώνες ως τοπική θεραπεία για τα γκρίζα μαλλιά. Οι βοτανολόγοι συμβουλεύουν τους ασθενείς τους να τρίβουν τα κρεμμύδια στο δέρμα της κεφαλής τους. Πρόσθετες συμβουλές. 1. Περισσότερες βιταμίνες. Η βιταμίνη Β12 είναι απαραίτητη για τη σωστή έκρηση μελανίνης, η χρωστική ουσία που δίνει στα μαλλιά το φυσικό τους χρώμα. Γ. Αυτό είναι σημαντικό να εμπλουτίσετε τη διατροφή σας με βιταμίνες του συμπλέγματος Β, καθώς και βιταμίνη Α. Αυτό θα τονώσει το θυλάκιο της τρίχας για να παράγει περισσότερη μελανίνη. Οι καλύτερες διατροφικές πηγές βιταμινών Β και Α είναι τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά και τα φρούτα. Καλές πηγές βιταμινών Β είναι επίσης η μπανάνα, το κουνουπίδι, ντομάτα, το γιαούρτι και τα δημητριακά. Η βιταμίνη Β12 βρίσκεται στα γαλακτοκομικά προϊόντα, τα αυγά και το κρέας. 2. Χρήση χένα. Αντί να χρησιμοποιείτε χημικές εμπορικές βαφές, επιλέξτε χένα, η οποία είναι πολύ πιο ωφέλιμη. Απλώστε στα μαλλιά σας μία ώρα πριν τον ντους. Αυτό το φυσικό προϊόν για τα μαλλιά όχι μόνο αποκαθιστά το χρώμα των μαλλιών σας, αλλά τρέφει και τα θυλάκια τρίχας. 3. Τρόφιμα πλούσια σε ιώδιο. Το ιώδιο είναι ιδιαίτερα ευεργετικό για την πρόληψη του γκριζαρίσματος των μαλλιών. Βρίσκεται στα θαλασσινά, αλλά και στη μπανάνα και τα καρότα. Αντικαθιστώντας το συνηθισμένο επιτραπέζιο αλάτι με θαλασσινό που είναι πλούσιο σε ιώδιο, θα αυξήσετε την πρόσληψη ιωδίου σας. 4. Αποφύγετε το στρες και τον ανθυγιεινό τρόπο ζωής. Τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, η συνεχής έκθεση σε στρεσογόνες καταστάσεις και οι ανθυγιεινές συνήθειες μπορεί να συμβάλλουν σημαντικά στο πρόωρο γκριζάρισμα. Εξαλείψτε το άγχος και τις ανθυγιεινές συνήθειες,
όπως η κατανάλωση αλκοόλ και το κάπνισμα. Ο διαλογισμός είναι μια αποτελεσματική μέθοδος για να απελευθερώσετε την ένταση και να χαλαρώσετε.